Στον τρίτο όροφο του Μουσείου Μπενάκη Ελληνικού Πολιτισμού εκτίθεται τώρα για πρώτη φορά ένα φύλλο από τη σημαντική εφημερίδα της Επανάστασης του 1821, Ελληνικά Χρονικά. Η εφημερίδα εκδιδόταν από το 1824 έως το 1826 στο Μεσολόγγι από τον φιλέλληνα Ελβετό γιατρό Ιάκωβο Ιωάννη Μάγερ. Το αρχείο των φύλλων είχε αγοράσει ο Αντώνης Μπενάκης για τη βιβλιοθήκη του Μουσείου το 1931 από τον εκδοτικό οίκο Καρδαμίτσας και Στάλιος. Μια ακόμα, δεύτερη σειρά των φύλλων της εφημερίδας, δώρισε το 1935 στο Ίδρυμα η αδελφή του Αντώνη, Πινελόπη Δέλτα. Αν και ήταν κυρίως μια εφημερίδα με ανακοινώσεις της διοίκησης της Δυτικής Στερεάς Ελλάδας, σχετικές με την Επανάσταση, φιλοξενούσε επίσης και λογοτεχνικά κείμενα. Ένα κείμενο αυτού του είδους εμφανίζεται στο 12ο φύλλο της, που κυκλοφόρησε στις 11 Φεβρουαρίου του 1825 στη στήλη Φιλολογία με τίτλο «Lord Byron του κυρίου Σπυρίδωνος Τρικούπη». Ο Σπυρίδων Τρικούπης γεννήθηκε το 1788 στο Μεσολόγγι. Ήταν ένας φιλελεύθερος πολιτικός με μεγάλη μόρφωση. Εκτός από βουλευτής, έγινε και ο πρώτος πρωθυπουργός της Ελλάδας το 1828. Έμεινε γνωστός στην νεοελληνική ιστοριογραφία, κυρίως από το έργο του «Ιστορία της Ελληνικής Επαναστάσεως» και από τους ρητορικούς του λόγους. Παράλληλα, έγραφε αλλά και μετέφραζε ποίηματα. Το τετράδιο με τα ποίηματα έμεινε στη βιβλιοθήκη της κόρης του Σοφίας μέχρι το θάνατό της. Έφερε τον τίτλο «Σπυρίδωνος Τρικούπη Ποιημάτια». Για το τετράδιο με τα ποίηματα γράφει στην εφημερίδα Εμπρός τον Απρίλιο του 1920 ο Κωστής Παλαμάς. Του το έδωσε ο ανιψιός του Σπυρίδωνος, Κωνσταντίνος Τρικούπης, γιος του αδελφού του Θεμιστοκλή, μετά το θάνατο της Σοφίας. Μία από αυτές τις μεταφράσεις του Τρικούπη ήταν και το τελευταίο ποίημα του Μπάιρον. Το έγραψε ο ποιητής στο Μεσολόγγι την ημέρα των γενεθλίων του, στις 22 Ιανουαρίου του 1824. Έκλεινε τα 36 του χρόνια. Τον Απρίλιο του ίδιου χρόνου, ο ποιητής πέθανε και το ποίημα άρχισε να δημοσιεύεται λίγους μήνες μετά. Στίχοι του εμφανίζονται τον Ιούλιο της ίδιας χρονιάς στη τριμηνιαία βρετανική έκδοση Westminster Review σε άρθρο με τίτλο «Lord Byron in Greece». Ο συντάκτης του κειμένου, μάλιστα, γράφει ότι ο Μπάιρον πήγε στην Ελλάδα έτοιμος να φανεί χρήσιμος σε μια χώρα που αγαπά. Ολόκληρο το ποίημα δημοσιεύεται τον Οκτώβριο του 1824 στη βρετανική εφημερίδα Morning Chronicle και το 1825 στο βιβλίο The Last Days of Lord Byron του στενού φίλου και συναγωνιστή του Byron, William Perry. Ο Πέρι εξηγεί ότι το ποίημα βρέθηκε στο σπίτι του Μπάιρον μια μέρα μετά το θάνατό του, όταν φίλοι και συνεργάτες μάζευαν τα έγγραφα και τα πράγματά του. Ο Τρικούπης κράτησε ένα αντίγραφο του ποίηματος και ένα χρόνο μετά, το 1825, το μετέφρασε και το δημοσίευσε στα ελληνικά χρονικά. Αυτοί οι στίχοι εγγράφησαν από τον ίδιον εις Μισολόγγι. Τους εμετάφρασα και τους κοινολογώ στην Ελλάδα. Μου εφάνει ότι διάβαζα τη διαθήκη της καρδιάς του, γράφει ο Τρικούπης στην εισαγωγή του, και αρχίζει να μεταφράζει. Η καρδιά μου καιρός είναι ανερώτευτη να ζει, αφού έπαυσε να ναύτη σ' άλλες φλόγα ερωτική. Πλην και αν έπαυσε να ναύτη σ' άλλες φλόγα ερωτική, η καρδιά μου πάντα θέλει με τον έρωτα να ζει. Αν και αυτοί οι πρώτοι στίχοι μιλούν για τον έρωτα, αυτό δεν είναι ένα από τα ερωτικά ποίηματα του Μπάιρον. Ψυχή, ξύπνησε ψυχή μου. Την Ελλάδα δεν ξυπνώ. Έξυπνη είναι να η Ελλάς μου. Ψυχή, ξύπνα από το βυθό. Το ποίημα γράφτηκε για να εμψυχώσει τους Έλληνες, για να ξεσηκώσει τους φιλέλληνες. Γράφτηκε για την Επανάσταση, για την Ελλάδα. Και το ξέρει ο Τρικούπης, γι' αυτό το μεταφράζει και το δημοσιεύει τον Φεβρουάριο του 1825, 2 μήνες πριν από τη δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου και ένα χρόνο πριν από την ηρωική έξοδο του 1826. Αν τη νιώτης σου λυπάσαι, γιατί θέλεις πιο να ζεις. Της τιμής, εδώ είναι ο τάφος. Τρέξε αυτού να σκοτωθείς.